Προειδοποίηση. Αυτές οι κρέπες θα σε κάνουν να λιώσεις. Αν δεν αντέχεις, κάνε scroll και προχώρα. Σάββατο λοιπόν απογευματάκι και με τη μεγάλη μου την κόρη δίπλα μου, η οποία μου είχε ζητήσει κρέπες να ετοιμάσουμε από το πρωί. Ξεκινάμε λοιπόν όλη τη διαδικασία. Την έχω δίπλα μου και με βοηθάει. Έχει σπάσει τα αυγά και ξεκινάει σιγά σιγά και τα χτυπάει, όσο εγώ λιώνω το βούτυρο και συνεχίζω να ετοιμάζω και τα υπόλοιπα, να βάζω τα υπόλοιπα υλικά. Με βοηθάει εννοείται και εκείνη. Βάζουμε το αλευράκι, είχαμε βάλει το γάλα και όλα τα υπόλοιπα και συνεχίζουμε σιγά σιγά. Εν τω μεταξύ είναι μια διαδικασία γενικότερα που μας αρέσει πάρα πολύ να είμαστε και δύο στην κουζίνα και αφού αφήνω και κάνα μισάωρο περίπου το μείγμα, ξεκινάω σιγά σιγά να τις ψήνω. Είχαμε και παρέα εννοείται και έφτιαξα για όλους μας παραπάνω κρέπες, οι οποίες εν τέλει περίσσεψαν, δεν τις φάγαμε γιατί ήταν απίστευτες, πάρα πολύ ωραίες, πολύ νόστιμες και μας λιγώσανε. Εντάξει, τι να λέμε, για άλλη μια βραδιά χάλασα δυστυχώς τη διαιτά μου, αλλά δεν πειράζει, έφαγα μισή, οφείλω να πω σε αυτό το σημείο, και τις γεμίσαμε με μπισκότο, μερέντα, μπουένο, μπανάνα και εντάξει, ήταν απίστευτες. Εδώ είναι και η Ραφαέλα μου, η οποία περιμένει πώς και πώς την κρέμα της, με σοκολάτα, μπουένο και μπισκότο, και συνεχίζουν και οι υπόλοιποι και ετοιμάζουν και τις δικές τους τις κρέπες. Φάγανε και το ευχαριστηθήκανε όλοι τους. Η νανά μου χάρηκε πάρα πολύ γιατί τις φτιάξαμε παρέα. Και βουαλά, και η δική μου η κρέπα. Δεν μπορώ να σου περιγράψω γεύση ούτε καν.